Όλοι οι άνθρωποι θέλουν να χάσουν τα περιττά κιλά, θέλουν να μην κάνουν ρητίδες, θέλουν να φαίνονται νέοι και ωραίοι, θέλουν να σπρώξουν λίγο προς τα πίσω το γκριζάρισμα στα μαλλιά τους. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν να έχουν καλή μνήμη, θέλουν να έχουν μια ωραία, καθαρή, βελούδινη και λαμπερή επιδερμίδα. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν να μην αρρωσταίνουν και φυσικά θέλουν να έχουν καλή φυσική κατάσταση και ευρωστία. Και τι κάνουμε για να τα πετύχουμε όλα αυτά? Πάμε στις υπεραγορές και προμηθευόμαστε ένα σωρό ποτά, τα οποία είναι παρασκευασμένα από νερό στο οποίο έχουν προσθεθεί χαμηλής ποιότητας ζάχαρα, από νερό στο οποίο έχουν προσθεθεί σταθεροποιητές, πολλές χρωστικές ουσίες, στο οποίο έχουν προσθεθεί συντηρητικά, ενίοτε έχει προσθεθεί και αλκοόλ και σε όλο αυτό το μείγμα έχει προσθεθεί με τεχνητό τρόπο και διοξίδιο του άνθρακα. Στην περίπτωση δε των συσκευασμένων χυμών υπάρχουν εταιρείες οι οποίες προσθέτουν τεχνητά παρασκευασμένες χρωστικές ουσίες για να αυξήσουν τόσο τη διάρκεια ζωής του προϊόντος όσο και τα κέρδη τους. Η κατανάλωση αυτών των ποτών μπορεί να οδηγήσει στην εμφάνιση παχυσαρκίας, διαβήτη αλλά και πολλών άλλων παθήσεων. Αλλά επίσης τα άτομα νεαρής ηλικίας ή ακόμα περισσότερο οι γονείς των μικρών παιδιών θα πρέπει να ξέρουν ότι όλες αυτές οι προστιθέμενες ουσίες δεν είναι καθόλου αθώες. Γιατί όμως όλα αυτά τα προστιθέμενα συστατικά θα πρέπει να μας ανησυχούν ιδιαίτερα? Διότι αυτές οι προστιθέμενες ουσίες θεωρούνται ξενοβιωτικά, τα οποία επάγουν, τα οποία προκαλούν τοξικότητα. Έρευνες έδειξαν ότι τα συντηρητικά των τροφίμων καθώς και οι χρωστικές ουσίες μπορούν να επιδράσουν στη συμπεριφορά ορισμένων παιδιών. Πολλές χιλιάδες οικογένειες με παιδιά με συμπτώματα διαταραχής ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας είδαν βελτίωση στους νεαρούς ασθενείς τους όταν αφαιρέθηκαν από τη διατροφή τους τεχνητά χρώματα, συγκεκριμένα τροφικά αλλεργιογόνα και συντηρητικά. Φίλες και φίλοι, αγοράζουμε τρόφιμα για εμάς ή για τα παιδιά μας διότι μας ελκύουν τα εντυπωσιακά τους χρώματα, έντονο κόκκινο ή έντονο κίτρινο ή έντονο γαλάζιο χρώμα. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι αυτές οι χρωστικές ουσίες βλάπτουν τη λειτουργία του εγκεφάλου μας. Να θυμόμαστε ότι υπάρχουν χρωστικές ουσίες οι οποίες μπορούν και διαπερνούν τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό. Θα πρέπει λοιπόν να είναι εξαιρετικά ανόητοι οι γονείς, οι οποίοι από τη μια μεριά επιτρέπουν στα μικρά παιδιά τους την κατανάλωση τέτοιων τροφίμων, ενώ από την άλλη επενδύουν στη νοητική τους εξέλιξη. Πολλές φορές η εντυπωσιακή συσκευασία και το μάρκετινγκ απλά αποτελούν το αγκίστρι, αποτελούν τη φάκα η οποία θα μας παγιδεύσει έτσι ώστε να αγοράσουμε ένα ανθυγιεινό προϊόν. Σε προηγούμενη παρουσίαση, η οποία σχετίζεται με την εντερική μικροχλωρίδα και την οποία σας προτρέπω να παρακολουθήσετε, αναφέραμε τις καταστρεπτικές συνέπειες τις οποίες έχει η κατανάλωση πρόχειρου φαγητού και αλκοόλ σε όλα τα όργανα του σώματος, μέσω του προκληθέντος καθεστώτος δυσβίωσης της εντερικής μικροχλωρίδας. Τονίσαμε ιδιαίτερα ότι όλα αυτά τα επεξεργασμένα τρόφιμα θα επηρεάσουν δυσμενώς τη διανοητική μας λειτουργία. Και αν κάτι διακρίνει τον άνθρωπο από τα ζώα, αυτό είναι η αντίληψή μας, το μυαλό μας. Η διανοητική ικανότητα σε ορισμένους από εμάς φαίνεται λοιπόν ότι έχει επηρεαστεί σημαντικά. Αφού από τη μία καταναλώνουμε όλα αυτά τα τρόφιμα, ενώ από την άλλη αυτό δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε και παραπονιόμαστε. Γιατί έχουμε πονοκεφάλους, γιατί έχουμε αλλεργίες, γιατί έχουμε δερματικές ασθένειες, γιατί δεν έχουμε καλό ανοσοποιητικό σύστημα, γιατί είμαστε μόνιμα κουρασμένοι, γιατί δεν έχουμε καλό μεταβολισμό, γιατί έχουμε απώλεια μνήμης ήδη από τη μέση ηλικία, γιατί γερνάμε προώρα. Αλήθεια όμως, εσείς τι πιστεύετε, ότι υπάρχει κάποιος παρασκευαστής ο οποίος ενδιαφέρεται για το καλό σας, ότι ενδιαφέρεται για την υγεία σας? Φίλες και φίλοι, όταν ενδιαφέρομαι να αγοράσω ένα προϊόν ή και μία υπηρεσία, πάντα παρατηρώ τον ίδιο τον παρασκευαστή ή τον επαγγελματία.
στις μέρες μας είναι πολύ δύσκολο να βρεις κάποιον ο οποίος πραγματικά αγαπά αυτό το οποίο δημιουργεί και το διαθέτει πάντα με σεβασμό απέναντι στο καταναλωτικό κοινό. Προσωπικά γνωρίζω αγρότες βιοπαλαιστές αλλά και πλούσιους βιομήχανους οι οποίοι δεν αγγίζουν καν οι ίδιοι και οι οικογένειές τους τα εδόδημα προϊόντα τα οποία διαθέτουν προς πώληση. Όταν όμως η πρώτη και ίσως η μοναδική προτεραιότητα είναι να βγάλεις χρήματα πουλώντας κυριολεκτικά το οτιδήποτε, τότε πώς μπορείς να σεβαστείς τον καταναλωτή? Για να δούμε λοιπόν το ποιος μπορεί να σεβαστεί τον καταναλωτή, αλλά και το ποιος έχει την ικανότητα να φτιάξει ένα ιδιαίτερο, ένα ξεχωριστό προϊόν. Φίλες και φίλοι, κάποιοι από εσάς με βλέπετε μόλις τώρα, κάποιοι από εσάς με πρωτογνωρίσατε το Μάιο του 2019 όταν ξεκίνησα να αρθρογραφώ στο blog και να παρουσιάζω διάφορα θέματα στο κανάλι μου στο YouTube. Σίγουρα όμως δεν με ξέρατε όλες τις προηγούμενες δεκαετίες όταν ως μικρό παιδί, αργότερα ως έφηβος και αργότερα ως φοιτητής περνούσα τα καλοκαίρια στην ορεινή Πίνδο. Αλλά δεν με ξέρατε ούτε και όταν για πολλά χρόνια ως μάχημος γεωπόνος γυρνούσα στην ελληνική ύπαιθρο και συναναστρεφόμουν με υπερήλικες και εμπολείς αρχαίγονους ανθρώπους της υπαίθρου και των βουνών, εξερευνώντας, μαθαίνοντας και βιώνοντας όλους αυτούς τους ιδιαίτερους και ουσιαστικά ξεχασμένους πλέον τρόπους χρησιμοποίησης των φυσικών συστατικών για την παρασκευή τροφίμων και ποτών. Σπούδασα γεωπόνος στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης με εξειδίκευση στην εδαφολογία και στη χημεία εδάφους. Στη συνέχεια έκανα μεταπτυχιακές σπουδές στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και στο Τμήμα Χημικών Μηχανικών στην Πάτρα. Αντικείμενο της μεταπτυχιακής εργασίας ήταν η προσδρόφηση διαφόρων φυτοφαρμάκων σε επιφάνειες οι οποίες προσομοιάζουν το έδαφος. Οξύδια του πυρητίου, οξύδια του αργυλίου, χουμικά και φουλβικά οξέα. Οι εργασίες αυτές ήταν πρωτοποριακές καθώς ενέπλεκαν μοντέλα θερμοδυναμικών ισορροπιών της ηλεκτρικής διπλοστιβάδας μέσω πινάκων και οριζουσών και ο κώδικας γράφηκε με τη χρήση της Fortran 77α. Έμαθα αποκλειστικά μόνος μου καθώς δεν υπήρχε καμία τεχνογνωσία πουθενά στην Ελλάδα το 1999 ή το 2000 να δουλεύω τα προγράμματα Hydra QL και αργότερα Mine QL, EQ3/6, GeoSurf, Hydrus και άλλα. Η αλήθεια είναι ότι είχα εγγραφεί ως υποψήφιος διδάκτορας και ακολούθως πέρασα αρκετά χρόνια στα εργαστήρια, γεγονός το οποίο αξιοποίησα με το να ασχοληθώ με ένα εξαιρετικά ευρύ φάσμα επιστημονικών πεδίων όπως είναι η θερμοδυναμική, η προσδρόφηση, η υδατική χημεία και ο ειδομορφισμός, η χημεία των κολοειδών διαλυμάτων, οι φυσικοχημικές ιδιότητες των ιξοδολαστικών υλικών. Αργότερα, στον ιδιωτικό τομέα, ως επικεφαλής χημικών εργαστηρίων, τα οποία αναλάμβαναν τις αναλύσεις εδάφους, ύδατος και τροφίμων, εξειδικεύτηκα και στην καλλιέργεια των μικροοργανισμών. Έτσι, όταν αργότερα συνειδητοποίησα ότι αυτό με το οποίο ήθελα να ασχοληθώ είναι τα γαλακτοκομικά προϊόντα και συνολικά οτιδήποτε έχει σχέση με την παρασκευή ζυμωμένων τροφίμων, είχα το επιστημονικό υπόβαθρο να το υποστηρίξω. Παρ' όλα αυτά, οφείλω να ομολογήσω ότι δεν έχει σημασία εάν έχεις τους οποιουσδήποτε τίτλους ή ακόμα εάν έχεις και μια κάποια τεχνογνωσία, εάν εσύ ο ίδιος δεν είσαι αφοσιωμένος, εάν δεν είσαι δοσμένος, εάν δεν αγαπάς αληθινά αυτό που κάνεις. Τι χρειάζεται λοιπόν ώστε να μπορεί κάποιος να φτιάξει ένα μοναδικό προβιωτικό ή μια μοναδική κατασκευή ή να φτιάξει ένα μοναδικό λογισμικό? 1. Βασική επιστημονική γνώση και έναν αντίστοιχο τρόπο σκέψης ώστε να μπορεί να κατανοεί τις έννοιες και 2. Αγάπη η οποία θα αποτελέσει την κινητήριο δύναμη έτσι ώστε να εξελίσσεται και να προοδεύει συνεχώς. Πολύ δε περισσότερο, η αγάπη αποτελεί βασικό συστατικό μιας συλλογικής επιτυχίας.
Για παράδειγμα, ξέρω ανθρώπους με διδακτορικό ή ακόμα και καθηγητές σε ελληνικά και σε κυπριακά εκπαιδευτικά ιδρύματα και πανεπιστήμια, οι οποίοι μη έχοντας αγάπη σε αυτό που κάνουν, έχουν στρατευτεί στο να αποκλείουν ταλαντούχους ανθρώπους, αναστέλλοντας έτσι την εξέλιξη και στερώντας την προοπτική στο εκπαιδευτικό ίδρυμα ή στο πανεπιστήμιο. Μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να δημιουργήσουν κάτι καινοτόμο και πρωτοποριακό? Είναι κακό να είναι κανείς αδικαιολογήτως απόν, αλλά δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από το να είναι κανείς αδικαιολογήτως παρόν. Τι γίνεται όμως με τις μεγάλες παρασκευαστικές εταιρείες, με τις βιομηχανίες? Μπορούν αυτές να φτιάξουν ένα καινοτόμο πρωτοποριακό προβιωτικό ποτό? Οι βιομηχανίες δεν προσλαμβάνουν ταλαντούχους ανθρώπους με το φόβο ότι αυτοί μπορεί να είναι φιλόδοξοι και προοδευτικά θα αυτονομηθούν και θα γίνουν ανταγωνιστές. Μη ταλαντούχοι άνθρωποι σημαίνει ότι παραμένουμε στη συνήθη τετριμένη συνταγή. Αντιγραφή εμπορικά επιτυχημένων προϊόντων και πρακτικών από το εξωτερικό, μείωση του κόστους παραγωγής και τρίτον, διαφήμιση και προβολή, marketing των ήδη φυστάμενων προϊόντων. Ας αφήσουμε όμως τους άλλους. Ελάτε να δούμε μαζί με ποιο τρόπο μπορεί κάποιος να φτιάξει ένα καινοτόμο και εξαιρετικά ωφέλιμο για την υγεία ζυμωμένο ποτό. Προσωπικά, η αγάπη για οτιδήποτε σχετίζεται με τον τρόπο παρασκευής των γαλακτοκομικών προϊόντων με οδήγησε και με οδηγεί στην αναζήτηση και στη μελέτη όλης της σχετικής βιβλιογραφίας η οποία υπάρχει σε παγκόσμιο επίπεδο. Τολμώ να πω ότι έχω στη διάθεσή μου όλα τα σοβαρά επιστημονικά βιβλία που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στη διεθνή σκηνή. Συγκεκριμένα, στη βιβλιοθήκη μου έχω πάνω από 150 βιβλία. Επιπλέον, στη βιβλιοθήκη μου έχω αρχιοθετήσει πάνω από 2.000 επιστημονικές δημοσιεύσεις με προέλευση από περισσότερες από 40 χώρες, τις οποίες έχω μελετήσει και οι οποίες αφορούν μια ευρεία γκάμα γαλακτοκομικών προϊόντων, τα οποία έχουν παρασκευαστεί σε παγκόσμια κλίμακα. Η συλλογή και η μελέτη όλου αυτού του όγκου των πληροφοριών είναι αποτέλεσμα μιας πολυετούς ενασχόλησης και φυσικά ενός εξαιρετικά κοπιώδους έργου. Πέρα όμως από τα γαλακτοκομικά, η βιβλιογραφία την οποία έχω στη διάθεσή μου περιλαμβάνει και άνω των 100 βιβλίων και άνω των 1.000 επιστημονικών δημοσιεύσεων, οι οποίες σχετίζονται με την παρασκευή ζυμωμένων τροφίμων και ποτών. Η ανάγκη ή η αγάπη, αν θέλετε, στο να εξελιχθώ και να προχωρήσω, με οδήγησε στο να στραφώ οπουδήποτε, ώστε να αποκτήσω γνώση. Ακολούθως, έχω αποκτήσει από κορυφαία πανεπιστήμια πιστοποιητικά κατάρτισης, τα οποία σχετίζονται με την παραγωγή ζυμωμένων τροφίμων, με την παρασκευή ζυμωμένων ποτών, στα οποία κυριαρχεί η αλκοολική ζύμωση και με την αξιολόγηση του flavor αλκοολούχων ζυμωμένων ποτών. Φίλες και φίλοι, σε προηγούμενη παρουσίαση έχουμε αναφερθεί στο σημαντικό ρόλο του υποστρώματος όταν φτιάχνουμε ζυμωμένα προϊόντα. Το υπόστρωμα αυτό μπορεί να είναι το γάλα, μπορεί να είναι το ινογλεύκος ή το ζυθογλεύκος, αλλά μπορεί να είναι χυμή φρούτων και λαχανικών ή εν μέρη μπορεί να είναι το εκχύλισμα διαφόρων βοτάνων και θεραπευτικών φυτών. Ως γεωπόνος έχω ασχοληθεί με τα βότανα και τα θεραπευτικά φυτά, αλλά επίσης έχω ασχοληθεί και με την αρωματοθεραπεία και έχω αποκτήσει πιστοποιητικά κατάρτισης από κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου μετά από εξετάσεις και από την υποβολή εργασίας. Όλοι ξέρουμε ότι οι μικροοργανισμοί οι οποίοι υπάρχουν στα ζυμωμένα τρόφιμα μπορούν να ενισχύσουν την εντερική μας μικροχλωρίδα και έτσι να έχουν συνολικά μια ευεργετική επίδραση στην υγεία μας. Σε προηγούμενη παρουσίαση, η οποία αφορά την εντερική μικροχλωρίδα, μπορείτε να διαπιστώσετε το πόσο εκτενώς έχω ασχοληθεί με το συγκεκριμένο ζήτημα, ενώ έχω αποκτήσει και πιστοποιητικά κατάρτισης από κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου μετά από εξετάσεις και από την υποβολή εργασίας. Όταν φτιάχνω ζυμωμένα προϊόντα, μπορεί να αποσκοπώ στη δημιουργία ενός εξαιρετικού flavor ή μπορεί να αποσκοπώ στη δημιουργία
ενός εξαιρετικά ωφέλιμου και υγιεινού προϊόντος. Βέβαια, το ιδανικό θα είναι να επιτευχθούν και οι δύο αυτοί στόχοι. Για να μπορεί όμως κανείς να φτιάξει συνειδητά ένα υγιεινό προϊόν, θα πρέπει να γνωρίζει βασικά πράγματα για το πώς συνδέεται το είδος της τροφής με την υγεία. Ως nutritionist μπορώ να αξιολογώ τον τρόπο παρασκευής και ακολούθως να σχεδιάζω την παρασκευαστική διαδικασία έτσι ώστε το τελικό προϊόν να μεγιστοποιεί τα ωφέλη. Και σε αυτό το τομέα έχω αποκτήσει πιστοποιητικά κατάρτισης από κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου μετά από εξετάσεις και από την υποβολή εργασίας. Έστω λοιπόν ότι εγώ θα φτιάξω ένα ζυμωμένο νεοτεριστικό προβιωτικό ποτό και θα απευθυνθώ πού, σε ποιο κοινό θα προσανατολιστώ. Εάν φυσικά θέλω να διαθέσω αυτό το προϊόν, θα απευθυνθώ σε ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για την υγεία τους. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ήδη υγιείς και όντας εν μέρει γνώστες, είναι ένθερμοι υποστηριχτές των υγιεινών σούπερ τροφών, καθώς και γενικότερα ενός υγιεινού τρόπου ζωής. Αυτοί οι άνθρωποι γυμνάζονται ήδη ή θα ήθελαν να ασχοληθούν με τη φυσική άσκηση. Ως personal trainer είμαι ειδικός να εξηγήσω όχι μόνο το γιατί η φυσική άσκηση είναι απαραίτητη, αλλά επίσης είμαι ειδικός στο να καθοδηγήσω τον κάθε αθλούμενο ξεχωριστά ώστε να ακολουθήσει την ιδανική για αυτόν προπόνηση. Επίσης, έχω την επιστημονική κατάρτιση να εξηγήσω σε όσους γυμνάζονται συστηματικά ή σε όσους ακολουθούν ένα χαλαρό πρόγραμμα fitness το γιατί αυτό το πρωτοποριακό προβιωτικό ζυμωμένο ποτό θα πρέπει να αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της καθημερινής τους διατροφής. Ειδικά τα υγιή άτομα της μέσης αλλά και της τρίτης ηλικίας θα έχουν να ωφεληθούν τα μέγιστα κατά τη στιγμή που μπορώ να τους εξηγήσω το πώς με αυτό το εξαιρετικά ωφέλιμο προβιωτικό ποτό σε συνδυασμό με την κατάλληλη φυσική άσκηση εμείς μπορούμε να απολαμβάνουμε μια υψηλή ποιότητα ζωής καθώς μεγαλώνουμε. Φίλες και φίλοι, είμαι 53 χρονών, δεν έχω ούτε μία γκρίζα τρίχα στα μαλλιά μου, βιώνω μια εξαιρετικά ενεργή καθημερινότητα, μπορώ και εργάζομαι πολλές ώρες την ημέρα και παράλληλα ο οργανισμός μου μπορεί και ανταποκρίνεται σε μια συστηματική και ενίοτε επίπονη φυσική άσκηση. Έχω ενέργεια και μπορώ να τρέχω άνετα αποστάσεις 15 ή και 20 χιλιόμετρων. Δεν έχω εμβολιαστεί κατά του COVID και την περίοδο της πανδημίας ζούσα μια όσο το δυνατόν φυσιολογική ζωή χωρίς να επιδιώκω την οποιαδήποτε απομόνωση και χωρίς να φοβάμαι την οποιαδήποτε συναναστροφή. Δεν θυμάμαι κι εγώ ποια είναι η τελευταία φορά που αρρώστησα, ενώ η νοητική λειτουργία και η ικανότητα εκμάθησης μπορώ να πω ότι είναι καλύτερη από ποτέ. Πώς τα πετυχαίνω όλα αυτά? Με βοηθάει αυτό. Αυτό το ποτό είναι προϊόν ζύμωσης. Σε αυτό το ποτό υπάρχουν πολύ υψηλοί πληθυσμοί από δεκάδες είδη ωφέλιμων και ευεργετικών οξυγαλακτικών αλλά και μη οξυγαλακτικών βακτηρίων. Απομονώσαμε αυτούς τους μικροοργανισμούς από το γιαούρτι, από το γνήσιο το αυθεντικό ξινόγαλα, από το κεφίρ, από γαλακτοκομικά τα οποία ζυμώνονται αποκλειστικά από την αυτόχθονη μικροχλωρίδα και στη συνέχεια τους καλλιεργήσαμε και τους πολλαπλασιάσαμε. Σε αυτό το ποτό υπάρχουν επίσης και ωφέλιμοι ζυμομύκητες. Απομονώσαμε τους ζυμομύκητες από το μούστο, από οικιακά παρασκευασμένο κρασί, από οικιακά παρασκευασμένους μιλίτες, από οικιακά παρασκευασμένη μπύρα και στη συνέχεια τους καλλιεργήσαμε και τους πολλαπλασιάσαμε. Η επιλογή των μικροοργανισμών, η οποία φυσικά έγινε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας, αποτέλεσε μια εξαιρετικά επίπονη και προσεκτική διεργασία. Πράγματι, για να φτιάξει κανείς ένα επιτυχημένο πρωτοποριακό προβιωτικό ζυμωμένο ποτό, θα πρέπει να έχει βαθιά γνώση των ειδών των μικροοργανισμών, θα πρέπει να έχει βαθιά γνώση του σε ποιες συνθήκες αυτοί οι μικροοργανισμοί αναπτύσσονται, ποια ζάχαρα μπορούν και ζυμώνουν, ποιους μεταβολίτες παράγουν, αλλά και πολλά άλλα. Για το θέμα αυτό δεν μπορώ να αναφέρω περισσότερα για ευνόητους λόγους.
Και ακόμα μία φορά σας προτρέπω να παρακολουθήσετε την παρουσίαση η οποία αφορά την εντερική μικροχλωρίδα. Να επισημάνω μόνο ότι υπήρξε ενδελεχής έρευνα για το είδος των μικροοργανισμών, τον τρόπο της ζύμωσης και τα προϊόντα του μεταβολισμού. Επίσης, εδώ μέσα περιέχονται και όλες εκείνες οι βιοδραστικές και θεραπευτικές ουσίες του υποστρώματος το οποίο χρησιμοποίησαμε. Τι υπόστρωμα χρησιμοποίησαμε? Σκεφτείτε όλα τα υλικά φυτικής προέλευσης, τα οποία μέχρι τώρα δεν είχατε καν φανταστεί. Από ποια υλικά θα πάρω ένα εκχύλισμα πλούσιο σε μικροστοιχεία, σε βιταμίνες και σε μέταλλα, αλλά και σε ιχνοστοιχεία? Από ποια υλικά θα πάρω ένα εκχύλισμα το οποίο έχει διαπιστωθεί επιστημονικά ότι ενισχύει το ανοσιοποιητικό σύστημα και ομαλοποιεί τον μεταβολισμό? Από ποια υλικά θα πάρω ένα εκχύλισμα το οποίο έχει διαπιστωθεί επιστημονικά ότι προωθεί την νοητική λειτουργία αλλά και την αντιγύρανση? Είναι πολύ λυπηρό όταν ακούω από ανθρώπους πολύ μικρότερους μου ηλικιακά ότι διαβάζουν κάτι και μετά από ένα μικρό χρονικό διάστημα το ξεχνάνε. Μπορείτε να διαπιστώσετε ότι όλα αυτά τα πιστοποιητικά, καθώς και πολλά άλλα τα οποία δεν είναι του παρόντος να παρουσιάσω, τα απέκτησα σε ένα σχετικά μικρό χρονικό διάστημα. Αυτό το ποτό με βοηθάει να διατηρώ τα εγκεφαλικά κύτταρα σε άριστη κατάσταση, να κατανοώ τις έννοιες, να αφομοιώνω τη γνώση και να επαναφέρω όλες τις πληροφορίες στη μνήμη μου. Πολλά επίσης ακούγονται και για την αντιγύρανση, ιδιαίτερα από πλασιέ διαφόρων εταιριών. Θα πρέπει όμως κανείς να έχει ολοκληρωμένη γνώση για το πώς η γύρανση σχετίζεται με τη μειωμένη ικανότητα των κυττάρων να διορθώσουν βλάβες στο DNA. Θα πρέπει όμως κανείς να έχει επίσης και ολοκληρωμένη γνώση για το τι είναι τα κύτταρα ζόμπι, τι είναι η μεθυλίωση του DNA, τι είναι η παραμόρφωση των πρωτεϊνών, τι είναι και πώς δημιουργείται μια σταθερή και χαμηλού επίπεδου φλεγμονή καθώς μεγαλώνει η χρονική μας ηλικία. Αλλά επίσης θα πρέπει κανείς να έχει και ολοκληρωμένη γνώση για το ότι η αντιγύρανση σχετίζεται και με την προώθηση της αυτοφαγίας των κυττάρων. Φυσικά αυτό το προαναφερθέν εκχύλισμα ή το μείγμα των εκχυλισμάτων θα πρέπει να είναι συμβατό και με την ανάπτυξη των μικροοργανισμών μας. Δηλαδή θα πρέπει αυτό το εκχύλισμα να μην αναστέλει αλλά και να μην παρεμποδίζει την ανάπτυξη των μικροοργανισμών. Μέσα στο ποτό αυτό περιέχονται και διαλυτές και αδιάλυτες διαιτητικές ίνες. Αυτές οι διαιτητικές ίνες βρίσκονται σε μικρές ποσότητες, πλην όμως χαρακτηρίζονται από μεγάλη ποικιλία. Αυτές οι διαιτητικές ίνες θα ενισχύσουν περαιτέρω την εντερική μικροχλωρίδα. Καλά! Και από γεύση, το ποτό αυτό είναι όξινο, έχει έναν αφρόδη χαρακτήρα και διαθέτει ένα πλούσιο άρωμα. Αλλά σίγουρα δεν μοιάζει με οτιδήποτε έχετε δοκιμάσει μέχρι τώρα. Φίλες και φίλοι, τα βιώματα του παρελθόντος και οι περιγραφές αποτέλεσαν και αποτελούν έναν σημαντικό σταθμό. Όταν τη δεκαετία του 1980 οι περίλικες άνθρωποι των βουνών και της υπαίθρου μου μετέφεραν το πώς το 1920 ή το 1930 αντιμετώπιζαν τις φλεγμονές και τις ασθένειες, το πώς γιάτρευαν τις κακώσεις των οστών, αλλά και πολλά άλλα, τότε δεν είχα δώσει μεγάλη σημασία. Αργότερα, μετά από πολλά χρόνια, όταν απέκτησα επιστημονική γνώση, μπόρεσα και αξιολόγησα και τα χρησιμοποιούμενα υλικά, αλλά και τις πρακτικές εκείνης της περίοδου. Μελετώντας λοιπόν τη σχετική βιβλιογραφία, μπορώ να σας πω πως υπάρχει πολύτιμη γνώση η οποία έχει χαθεί. Εδώ, μέσα σε αυτό το ποτό, υπάρχει ένα τμήμα αυτής της χαμένης, μα εξαιρετικά πολύτιμης γνώσης. Όταν κανείς βρίσκεται στη μέση ηλικία και έχει μία πολύ ωρη καθιστική εργασία, είναι σχεδόν αδύνατο να μην βάλει επιπλέον κιλά. Αυτό εδώ το ποτό με βοηθάει να ελέγχω την όρεξή μου, μου δημιουργεί την αίσθηση του κορεσμού και έτσι μπορώ και διατηρώ το κανονικό βάρος. Και φυσικά αυτό το ποτό
Δεν έχει καμία σχέση με τα σκευάσματα του εμπορίου, τα οποία υπόσχονται αδυνάτισμα, χρησιμοποιώντας διεγερτικά ή μιμητικά του νευρικού συστήματος και διουρητικές ουσίες. Κλείνοντας, τα τελευταία λίγα χρόνια υποβάλλω τον εαυτό μου σε διαλείπουσα νηστεία. Μία φορά το χρόνο, για χρονικό διάστημα από 36 έως 48 ώρες, δεν τρώω τίποτα, παρά πίνω μόνο λίγο από αυτό το ποτό και παράλληλα αυτό το χρονικό διάστημα προσπαθώ για κάμποσες ώρες να κάνω ένα γρήγορο περπάτημα ή ένα πολύ αργό τρέξιμο. Αυτό το ποτό με βοηθάει να ανταπεξέλθω, πράγμα το οποίο δεν μπορούσα να κάνω στο παρελθόν, καθώς δεν άντεχα και τα παρατούσα πολύ πριν τις 24 ώρες. Αυτή τη στιγμή αυτό το ποτό το χρησιμοποιώ μόνο για προσωπική χρήση. Υπάρχει η σκέψη και η πρόθεση αυτό το ποτό και ίσως μία σειρά από μοναδικά ζυμωμένα προϊόντα να διατεθούν σε εκείνους που θα εκτιμήσουν την αξία τους. Είμαστε σε επικοινωνία. Γεια χαρά!